γυναίκα, θα σου ζήτησα μισή ώρα πριν το καφεδάκι. Ακόμα να το φτιάξεις. Ναι, Αλέξανδρε μου, έρχεται το καφεδάκι σου. Ένα λεπτάκι. Ολόγω το κάνω εδώ μέσα. Αλέξανδρε μου! Αλεχάνδρου με λένε. Πόσες φορές να στο λέω. Λατίνος θα γίνω. Όλο κάθεσαι και διαβάζεις πάνω από την εφημερίδα και εγώ δουλεύω. Σαν δούλα με έχεις εδώ μέσα. Ναι. Πήγε να άνοιξε, εγώ έχω να φτιάξω καφεδάκι. Γιατί εγώ να πω, πήγαινε εσύ, δεν βλέπεις εγώ διαβάζω εδώ σημαντικά νέα. Να, ο Βλαχοδήμος. Σηκώ, πήγε να άνοιξε η πόρτα, σαν δούλα με έχεις εδώ μέσα. Όπου άμα θα περιμένεις κάτι από τις γυναίκες. Άμα πεθάνω το σκατό σας μαξιμάδι θα κάνετε. Φύγε. Τι, γιατί εγώ να πω. Φύγε. Εσύ πήγαινε. Πάμε μαζί, πάμε. Θα είναι πάλι αυτή με τα διαφημιστικά. Αλεχάνδρο, ποιος είναι? Κανείς. Εγώ νομίζω αυτοί που δίνω όλη την ώρα. Δεν θα μας κάνουν να μας τυπάνε μπρος στα κουδούνια τα παιδάκια να κάνουν φαρτσές. Μπορεί, μπορεί. Ένα μωρό! Μωρό είναι αυτό? Ή γατί? Τι γατί, τόσο μεγάλο. Καλέ! Αλεχάνδρο, είναι μωρό! Ω Χριστέ! Το μωρό! Πάμε, πάμε! Πάμε! Πάπα, πάπα, πα, παιδί, παιδί! Αλέκο μου! Εγώ εκεί κάθομαι! Αλεχάνδρο! Αλεχάνδρο μου! Αυτό είναι ευλογία! Τι ευλογία! Είναι ευλογία ένα μωρό! Τι ευλογία μωρό! Κι άμα είναι κανένα κλέφτη! Και θα είναι κοριτσάκι! Κοίτα πόσο όμορφο είναι! Κουτου, κουτου, κουτου! Το θέλω, Αλεχάνδρο! Το θέλω! Είναι ευλογία! Είναι ευλογία ένα μωράκι! Έλα, προσεχέ το όμως! Ναι, ναι! Ξέρεις τι! Ξέρεις πόσο σ' αγαπάω, σύζυγε, έτσι δεν είναι! Πάρ' το πίσω! Ξέρεις πόσο σ' αγαπάω, έτσι! Τώρα, παιδί! Ξέρεις ότι ήμουν πάντα πολύ πιστή σε σένα! Είμαι πάντα Πινελόπη δίπλα σου! Περίμενε, ήμουνα πάντα πιστή γιατί τώρα δεν είσαι. Όχι, είμαι, αυτό λέω. Ήμουνα πάντα πιστή και θέλω και σ' αγαπάω, σ' εκτιμάω. Μόνο μια χάρη θέλω. Θέλω να το κρατήσουμε και να το βγάλουμε χάρης. Τι χάρης, κορίτσι είναι? Από το Χάρης Αλεξίου. Η αγαπημένη μου τραγουδίστρια. Δεν το αφήνουμε το παιδί μου. Χάρης. Τι θα του λένε του παιδί, πώς θα λένε κοριτσάκι? Χάρης! Χάρης, χαρούλα! Να γυναίκα! Και πώς είσαι, είσαι τι άντρα μου! Αφού θες κάτι με χάρ, χάρος! Αυτό μας το σου λέει το παιδί. Τα ακούει αυτά και γκρινιάζει τώρα. Έλα, έλα. Πάμε να τυπάμε μέσα. Πάμε, στο δωμάτιο. Πάμε. Σου έχουμε και έτοιμο δωμάτιο, τη χερούλα! Αλέκο μου. Αλεχάνδρο. Κοίτα εδώ δωμάτιο που σου έχουμε, μικρούλα μου. Αλεχάνδρο μου. Έλα πάρ' το γιατί κλαίει. Καλά. Το μωρό. Εντάξει. Αλεχάνδρο, πρέπει να είσαι προσεκτικό. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Χάρλι. Χάρλι. Α, ωραίο αυτό. Χάρλι, ναι. Χάρλι. Άμα την ονομάσουμε Χάρλι, την αφήνουμε. Χάρλι. Κοριτσάκι μου, θα μείνεις στο σπιτικό μας, θα μείνεις, θα σε φροντίζουμε εδώ για πάντα. Αγάπη μου, μα, θα μείνεις στο σπιτικό μας, να σε φροντίζουμε. Αγάπη μου, μα, άσε να ξεκουραστεί τώρα. Χάρλι, έλα εδώ. Έλα, αγάπη μου, έλα εδώ να σβήσουμε τούρτα. Γίναμε ενός, γλυκιά μου. Να δω και τα δωράκια σου. Άνοιξε τα να δεις. Το μωρό μας έγινε ενός, Αλεχάνδρο. Ναι. Κουκλίτσα. Κι άλλη κουκλίτσα.
πίτσα. Αγάπη μου, τι έπαθες. Δεν σ' αρέσουν οι κουκλίτσες. Θα σβήσουμε και τούρτα, ναι. Περίμενε να το ανάψει κεράκι. Γιατί δεν σ' άρεσαν οι κουκλίτσες, αγάπη μου. Γιατί, τι θέλει το παιδί. Λοιπόν, χάλι θέλει. Ναι, βγάλει την πιπίλα, μωρένο, χρονοκαϊδάρα, έχεις γίνει πλέον. Πάμε! Να ζήσεις χάλι και χρόνια πολλά. Μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζει να μία σοφός. Και όλοι να λένε να μία σοφός. Άντε να κάνω και μια ευχή, έτσι. Λοιπόν, η ευχή είναι... Τι ευχή θα κάνεις? Θα κάνεις. Επειδή ξέρω ότι σ' αρέσει να βάφεσαι, σου πήρα ένα πινέλ super wow. Α, ωραίο, μ' αρέσει, ευχαριστώ. Και σαν επειδή σ' αρέσει το baseball. Wow, αυτό είναι ό,τι καλύτερο. Τι θα κάνω ακριβώς με αυτό? Τέλεια. Αχ, τέλεια, τι θέλετε να ακούσουμε? Μουσική. Ωραία, τι θα θέλατε, ποια μουσική θα θέλατε? Ράους. Εσύ? Λαϊκή. Ας ακούσουμε ραπ! Τέλεια! Το πάρτι της είναι λες και είναι για πεντάχρονα, Τόλι. Ναι. Βαρετό. Boring. Τι? Ναι. Τι να κάνω? Τι είπατε για το πάρτι μου? Και εσύ, παλαιοφιτούκλα! Είμαστε οι μόνοι φίλοι σου, δεν θα μας στείλεις κιόλας! Έχεις δει τον αυτό σου! Κούκλα! Για κανονίστε! Πεντάχρονο! Ναι! Πεντάχρονο! Θέλανε και τούρτα. Θα δουν τι θα πάθουνε στη συνέχεια. Τίποτα, τίποτα. Τι να κάνω. Τι του κάνεις. Α, τι. Α, το χέρι μου. Ξεμπέρδεψα με τα ανόητα πλάσματα του σχολείου. Έλα, σήκω τα γυαλιά σου. Μα πώς τολμάς. Τι είπες? Τίποτα, τίποτα. Για κάτσε και ηρέμησε. Που θα μου πεις και τι θα κάνω. Τι έπαθες εσύ? Τίποτα. Α, σκόνταψες? Σκόνταψα. Καλά έκανες. Μην τυχόν και κανένας από εσάς θα πει στην καθηγήτρια τι έγινε εδώ. Εγώ όπως καλά έπεσα, δεν ξέρω. Εσύ σκόνταψες, εσύ έπεσες μόνος σου. Ναι. Χτύπησε σε μια πέτρα. Όπα, έρχεται. Θα γίνω η πιο κακιά ηρωίδα που υπήρχε ποτέ. Γι' αυτό κάτσε τώρα να φτιαχτώ λίγο. Αυτό δεν μου κάνει. Να βάλω και αυτό. Τι λένε και οι γονείς μου? Αλεχάνδρα μου, πονάει η μεσούλα μου. Πιάσασε. Σταμάτα λίτη, με κοροϊδεύεις. Αλέκο μου. Γεια, τσέντα. Πού είναι η κοράχλα μας? Την έχεις δει τώρα τελευταία? Ποια? Κόρη μας. Τα έχω κόρη. Αλέκο μου, τι λες, κολόγε, ρε. Ξέχασες την κόρη? Εσύ ποια είσαι? Αλέκο, την έχεις δει τώρα τελευταία πως κυκλοφορεί? Ποια? Τι Χάρης. Χάρης και Αλεξάνδρη. Βλέπω αστεράκια.
Πάλι κάτι λένε. Όλη την ώρα μες στο παράπονο είναι. Το look μου κάθε μέρα καλυτερεύει. Ελπίζω οι γονείς μου να μην έχουν παράπονο που λείπω όλη την ώρα. Γιατί με έχω ζαλίσει. Που είσαι και που είσαι. Τέλεια. Νομίζω είμαι έτοιμη για τις κακές πράξεις. Τι θα κάνω, κακές πράξεις ή καλές? Εννοείται. Αυτό θα κάνω. Τι αριστεράκια λέει. Πουλάκια βλέπω. Τι πουλάκια. Αστεράκια. Οχ. Αστεράκια βλέπω. Γερμανοί! Γερμανοί! Παπαπαπαπαπαπα! Παπαπαπαπα! Νίκη! Σταμάτα και... Γερμανοί! Νίκη σαν το πόλεμο! Νίκη σαν με νικητέ! Αλέκο μου, σταμάτα! Μάζεψε ρε μάνα το γέρο! Δεν βλέπεις, δεν πάει καλά! Πιάζεσαι! Σταμάτα, Αλέκο μου! Εγώ είμαι η σούπερ ηρωίδα σου! Για το σπίτι μου, ποια είσαι εσύ. Με διώχνεις. Σε ντόκτα. Λίγος καιρός σας έμενε. Κοράκλα μου, πού πας? Α, σε μια φίλη μου, έτσι, μια βόλτα. Έτσι. Έχουμε απόκριες. Αλέκο, κάψε κάτω. Τα έχει χάσει ο γέρος. Μη μιλάς έτσι για τον πατέρα σου κι εσύ. Ρε μάνα, δεν γίνεται σε κανά. Τέλος πάντων, πάω να φύγω. Τι θέλεις? Η γειτονιά λέει κάτι περίεργα τώρα τελευταία. Τι περίεργα, πάντα λέγανε περίεργα για μας. Ναι, κακά λόγια. Τώρα λένε ότι ναι. Έχεις μπλέξει και με μια συμμορία. Πώς το πάνε, δεν κατάλαβα κι εγώ. Συμμορία? Ναι. Έλα μωρέ, ψέματα λένε. Τα μαλάκια σου γιατί τα έκανες έτσι? Ωραία ξανθά τα είχες, γιατί τα έκανες έτσι? Έχεις βάλει και μάμα, έχουν αλλάξει εποχή στο τα κάτω-κάτω. Εντάξει, θα γυρίσω μέχρι το βράδυ. Έλα, γεια. Πρόσεχε, αγάπη μου, ζακέτα να πάρεις. Ζακέτα, αγάπη μου. Ζακέτα. Αλέκο. Αχ, κάπως έτσι ήτανε. Ο πατέρας μου τουλάχιστον γέλαγα με αυτά που έκανε. Δεν έχω καθόλου δυνάμεις. Και η μητέρα μου. Τώρα τους καταλαβαίνω όταν είχαν μεγαλώσει. Ο ένας δεν θυμότανε. Η άλλη είχε αποκτήσει και καμπούρα. Να κι εγώ από αυτήν θα την πήρα αυτή την καμπούρα. Αξέχασα, δεν ήμουν καν το παιδί τους. Πώς γίνεται να τους μοιάζω όμως τόσο πολύ? Λες να πεθάνω το ίδιο με τη μάνα μου και αυτή από καρδιά πήγε. Τι γράφουν σήμερα οι εφημερίδες? Όχι, δεν πεθαίνω ακόμα μάλλον. Κάτσε να δω εδώ. Καλά, εγώ όλες τις αρρώστιες πήρα από αυτούς. Τι γίνεται εδώ? Ο έλεγχος του κόσμου, επηρεασμένο από Batman, από το καλύτερο ήρωα της εποχής, ο Σούπερμαν, που στο καλό είναι το όνομά μου, τόσα χρόνια αφιέρωσε να γίνω αντιήρωας. Τι λέει εδώ, ποιος πέθανε? Πέθανε ο Τζόκερ χθες το βράδυ. Πέθανε ο Τζόκερ. Το καημένο δεν τον είδα. Και πέθανε αυτός. Πώς γίνεται αυτό αφού ήτανε 30 χρόνια μικρότερός μου? Δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό.